Η Πανελλαδική Επιτροπή των Μπλόκων, καταρχήν πρέπει να πούμε τη χαιρετίζει όλους τους αδέλφους που δίνουν εδώ και 3 εβδομάδες και περισσότερο τη μάχη στα μπλόκα, αλλά και όλες τις κινητοποιήσεις που έγιναν με κάθε μορφή σε όλη την Ελλάδα. Και ακριβώς από την πρώτη στιγμή είχαμε πει ότι μέσα από τους αγώνες μας, μέσα από τις μαζικές μας κινητοποιήσεις, με την ενότητά μας και με την αποφασιστικότητά μας, μπορούμε να διεκδικήσουμε λύσεις στα αιτήματά μας και να προσπάσουμε κατακτήσεις. Είναι θετικό το γεγονός ότι μέσα κάτω από την πίεση των αγώνων δίνεται επιπλέον επιστροφή του ειδικού φόρου στα καύσιμα που ανακοινώθηκε σήμερα από τον Πρωθυπουργό και είναι αποτέλεσμα αυτών των κινητοποιήσεων. Βεβαίως όμως και σε μια σειρά άλλα προϊόντα που υπάρχει η δέσμευση ότι θα δοθεί κάλυψη αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος λόγω είτε του πολέμου, είτε ζημιών που έγιναν, είτε της μειωμένης τιμής στην παραγωγή. Και άλλα προϊόντα βεβαίως που εμείς επιχειρούμε να βάλουμε όλα τα προϊόντα που έχουν πληγεί, που έχουν πουληθεί κάτω από το κόστος παραγωγής, να πάρουν αυτή την αναπλήρωση του εισοδήματος. Δεν έχει δεσμευτεί για όλα η κυβέρνηση, αλλά συνεχίζουμε και το παλεύουμε. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να πούμε ότι το βασικό ζήτημα είναι ότι για να υπάρξει πρωτογενής τομέας, για να υπάρξουν οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι και οι άλλοι να συνεχίσουν να καλλιεργούν, να παράγουν και να μπορούμε να ζήσουμε τις οικογένειές μας, θα πρέπει να υπάρξει ουσιαστική στήριξη. Μέτρα μείωσης του κόστου παραγωγής που σημαίνει αφορολόγητο πετρέλαιο, σημαίνει μείωση της τιμής του ηλεκτρικού ρεύματος, επιδότηση στα μέσα και εφόδια όπως και στις ζωοτροφές, καθώς και κατάργηση του ΦΠΑ, σημαίνει ότι θα πρέπει οι τιμές των προϊόντων που πουλάμε να καλύπτουν το κόστος παραγωγής και να μας αφήνουν ένα μεροκάματο για να συνεχίσουμε την καλλιεργητική δραστηριότητα. Αυτό είναι προς κατάκτηση. Δεν έχει κατακτηθεί ούτε σήμερα, ούτε έχει δεσμευτεί η κυβέρνηση σε αυτή την πρόταση που έχουμε κάνει. Είναι ζητήματα που θα πρέπει να το δούμε και στο μέλλον. Ούτως ή άλλως ο αγώνας μας ούτε τελειώνει ποτέ σε μια κινητοποίηση, έστω και σε μπλόκα, έστω και αν είναι πολυήμερα. Είναι ένας αγώνας συνεχής, ο οποίος πιστεύουμε ότι θα φέρει καρπούς και αποτελέσματα, όσο πιο μαζικό και αποτελεσματικό γίνεται το αγροτικό κίνημα, με οργάνωση του συλλόγου, με οργάνωση και δυνάμωμα της Πανελλαδικής Επιτροπής των Μπλόκων, των Ομοσπονδιών και με τη μαζική συμμετοχή μας σε κάθε μορφή κινητοποίησης. Με αυτή την αισιοδοξία θα πάμε στα μπλόκα, με αυτή την αποφασιστικότητα ότι οι αγώνες μας φέρουν αποτελέσματα και πιέζουν πάντα την εκάστοτε κυβέρνηση. Θα πάμε στα μπλόκα, θα συζητήσουμε με τους συναδέλφους και θα δούμε πώς θα συνεχίσουμε αυτή την κινητοποίηση, η οποία σας είπα δεν τελειώνει ούτε σε μια μορφή, δεν εξαντλείται ούτε με μια μορφή, ούτε με μια μόνο με έναν αγώνα. Σήμερα κλείσανε κάποιοι δρόμοι, έτσι πριν λίγο. Κλείσανε δρόμοι, γίνανε συλλαλητήριο σε ορισμένες πόλεις. Ήταν μια κλιμάκωση που την αποφασίσαμε την ώρα που θα γίνεται η συνάντηση με τον κύριο Γεραπετρίτη, τον κύριο Γεωργαντά και τον γραμματέα του Υπουργείου Οικονομικών, τον κύριο Πετραλιά, που έγινε η συνάντηση. Θέλαμε να δώσουμε το στίγμα της αποφασιστικότητάς μας και ότι τα προβλήματά μας χρήζουν άμεσης και ουσιαστικής λύσης. Εμείς εκτιμάμε και συνεχίζουμε να εκτιμάμε ότι παρά τα όσα λέει η κυβέρνηση, υπάρχει δημοσιονομικός χώρος, όπως χρήματα δεκάδες δις έχουν μπουκωθεί οι επιχειρηματίες, οι επιχειρηματικοί κύκλοι, να το πω έτσι, από την ίδια κυβέρνηση, τόσα χρήματα θέλουμε και εμείς από τις ίδιες δημοσιονομικές συνθήκες, από την ίδια δημοσιονομικό χώρο, θέλουμε και εμείς για τον πρωτογενή τομέα. Θα συνεχίσετε τις κινητοποιήσεις. Αυτό είπα ότι θα πάμε στα μπλόκα, θα επιστρέψουμε, θα ενημερώσουμε τους συναδέλφους και θα δούμε με ποια μορφή θα συνεχιστεί. Ότι θα συνεχιστούν οι κινητοποιήσεις, θα συνεχιστούν για τα προβλήματα, δεν λύθηκαν ούτε σήμερα ούτε λύνονται τόσο απλά.